Γεια σας φίλες και φίλοι, γεια σας συντρόφισσες και σύντροφοι, εδώ είμαστε και πάλι. Η Μερούλα Υπολάλη και ο Κώστας Καρδαβέλλας για αυτό το 2ωρο μέχρι τις 4 το απόγευμα. Το είχες αφήσει για λίγο αυτό το συντρόφισσες και σύντροφοι λόγω καλοκαιριού, αλλά σιγά σιγά μπαίνουμε σε ρυθμούς. Τώρα πούμε και συναγωνιστές σε λίγο, συνεπαναστάτες και όλοι αυτά τα ωραία πράγματα. Bloopers. Η ματιά των άλλων επιστήμη μας. Θέλω λίγο να διασκεδάσω την κατάσταση τώρα, να γελάσει και λίγο το χιλάκι μας. Άκουγα πριν το Νιφλή με την Τριφίδου, λέγανε για σένα. Ότι? Τι λέγανε πάλι, Πλάκο. Πέθανα στο γέλιο. Δηλαδή για δες μου. Λέγανε βρε παιδί μου. Ωραία, να τελειώσουμε τα είδη του σεξ. Λοιπόν, το 23ο είδος, το οποίο κάποιοι γνωρίζουν νομίζω στην Ελλάδα σε πολύ μεγάλο βαθμό και μεγάλο ποσοστό, είναι το λεγόμενο μοναχικό. Πολύ μαλάκας. Πολύ μαλάκας. Ωραία, κάτω στα παιδιά τα δικά μας. Ο μακάκας. Έτσι, δεν νομίζω ότι χρειάζεται κάποια επεξήγηση. Όχι. Πολύ μαλάκας. Πολύ μαλάκας. Έτσι. Bloopers. Κολόπεδε, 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 κολόπεδε.